Καλησπέρα σε όλους. Είμαι ο Πανταζής Αλέξανδρος σε μια εκπομπή του ραδιοδιαφωνού, την αντίστροφη μέτρηση. Σήμερα καλεσμένος εκπομπής μας είναι ο κύριος Λιωδάκης Αναστάσιος, υποψήφιος βουλευτής Ελλήνων Συνέλευσης στο νομό Ηρακλείου. Καλησπέρα κύριε Λιωδάκη. Καλησπέρα κύριε Πανταζή. Τιμή μου που βρίσκομαι στην εκπομπή σας. Χαιρετώ όλους τους ακροατές σας. Σήμερα το θέμα της εκπομπής μας είναι η σκλάβωση στην ουσία του ελληνικού έθνους, η οποία ήρθε μετά το 1821, την οποία και δεν έχουμε αντιληφθεί ποτέ. Στην ουσία όλοι πιστεύουμε ότι μετά το 1821 απελευθερωθήκαμε, υποτίθεται, αλλά τελικά τα πράγματα δεν είναι ακριβώς έτσι και ενδεχομένως γι' αυτό έχουμε φτάσει και στο σημείο που είμαστε σήμερα, με την κατάσταση που υπάρχει, όπως την γνωρίζουμε. Θα ήθελα λίγο να πιάσουμε τα πράγματα από την αρχή, κύριε Λιωδάκη, να μας πείτε κι εσείς τι ακριβώς έγινε μετά το 1821, την απελευθέρωσή μας, υποτίθεται. Να τα πιάσουμε από την αρχή τα πράγματα ένα-ένα. Πολύ ωραία. Σήμερα θα αποδείξουμε κιόλας στους τηλεθεατές σας πώς μας κλείδωσαν. Μετά την απελευθέρωση του 1821 που έγινε και μετά την απελευθέρωση του Πελοποννήσου, το 1822, με την εθνοσυνέλευση που κάναμε τότε, εκλέξαμε για εθνικό κυβερνήτη τον Ιωάννη τον Καποδίστρια. Κατά τον καιρό εκείνο κάναμε αρκετές εθνοσυνελεύσεις. Μέχρι και το 1829 περίπου ήταν γύρω στις 4. Φτιάξαμε και τη δικιά μας ελληνική χρηματιστική τότε που την ίδρυσε ο μεγάλος Ιωάννης Καποδίστριας και μετέπειτα οι φίλοι μας, οι Άγγλοι, Γάλλοι και οι Ρώσοι, οι υποτιθέμενοι φίλοι μας, πώς μας κλείδωσαν και μας αναγνώρισαν βέβαια σαν κυρίαρχο έθνος. Το 1830 υπογράφτηκε μια συνθήκη ανεξαρτησίας, το λεγόμενο πρωτόκολλο του Λονδίνου. Εάν το έχουμε να το έχω, μου δείξουμε. έχει στείλει όλα τα στοιχεία, το έχουμε στο οθόνη μας αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Θα ήθελα να τα δούνε βέβαια τα στοιχεία όλοι οι Έλληνες πολίτες και γράφει ότι το πρωτόκολλο της ανεξαρτησίας του ελληνικού κράτους, γνωστό και ως πρωτόκολλο του Λονδίνου του 1830, υπογράφτηκε από την Αγγλία, Γαλλία και Ρωσία στις 3 Φεβρουαρίου του 1830. Ήταν η πρώτη επίσημη διεθνής διπλωματική πράξη που αναγνώριζε την Ελλάδα ως κυρίαρχο και ανεξάρτητο κράτος. Τότε είχαμε και την ιδιότητα του Έλληνα αυτόχρονα ηθαγενή και λόγω της κυριαρχίας που είχαμε πηγαίναμε και κάναμε και τις εθνοσυνελεύσεις μας. Δεν υπήρχαν τότε τα κόμματα. Εάν συνεχίσουμε, λέει, το οποίο επεκτείνονταν νότια της συνοριακής γραμμής που ορίζονταν η ποταμία Χελώος και Σπερχιός, πρώτος κυβερνήτης του νεοσύστατου κράτους υπήρξε ο Ιωάννης ο Καποδίστριας. Το αναγνωρίζανε βέβαια αυτό. Ωστόσο στη συνθήκη ορίζονταν ότι το πολίτευμα του ελληνικού κράτους θα ήταν η μοναρχία. Η μοναρχία ήρθε μετέπειτα. Και έτσι για τη θέση του μονάρχη οι συμβαλόμενες χώρες επέλεξαν τον πρίγκιπα Λεοπόλδο της Σαξονίας με τη βασιλιά του Βελγίου, ο οποίος δεν δέχτηκε το θρόνο. Και έτσι τελικά ανέβηκε ο 17χρονος πρίγκιπας Όθων της Βαβαρίας και σε αυτό συνέβαλε ο φανατικός φιλελληνισμός του πατέρα του Λουδοβίκος Α της Βαβαρίας. Όπως λέει εδώ, λέει και οι μεγάλες δυνάμεις δεν ήταν απόλυτα σύμφωνες με την επιλογή, ιδιαίτερα η Μεγάλη Βρετανία. Ήρθε τότε και μας φέρανε το μικρό το Βαβαρό, αφού μετέπειτα τη συνθήκη που υπογράφηκε το 1830, το 1831 δολοφονήθη ο Ιωάννης ο Καποδίστριας. Τώρα,
Τυχαίο. Μοιάζει και λίγο σκόπιμο αυτό, διότι για μια συνθήκη η οποία είχε υπογραφεί πριν, ώστε να ορίσουν για ένα μονάρχη, και έτσι ιδρύσαμε και το Βασίλειο της Ελλάδας. Και το πολύ σημαντικό, συγγνώμη που σας διακόπτω, ήταν ότι είχε ναι. ιδρύσει και την ελληνική χρηματιστική. Ήταν η πρώτη τράπεζα στην ουσία που είχε η Ελλάδα. Το οποίο βέβαια. Έχουν γίνει διάφορες εκπομπές και γενικά το πόσο σημαντικό είναι για μια χώρα να έχει μια τράπεζα δικιά της. Γιατί έχουμε αποδείξει ότι καμία τράπεζα δεν ανήκει τελικά σε καμία χώρα. Είναι ιδιωτικά καταστήματα. Έτσι ακριβώς. Την ίδρυσαν τότε το 1828 την ελληνική χρηματιστική. Ναι. Έπειτα φτιάξανε και το δικό τους τραπεζικό σύστημα. Εάν πάμε να δούμε μετέπειτα, αφού φέρανε με το έτσι θέλω οι μεγάλες δυνάμεις τον Βαβαρό, το 17χρονο, τον Όθωνα, στην ουσία από κυρίαρχοι, πώς μας πήρανε τη δύναμη νομικά με τα δικά τους χαρτιά και έγγραφα και μας κάνανε ημίτερους υπήκοους. Μας κάνανε και μια κατάλυση πολιτεύματος, θα το έλεγα εγώ, διότι από τη στιγμή που ήμασταν κυρίαρχοι και είχαμε τις εθνοσυνελεύσεις μας και καθορίζαμε εμείς τότε με την ένωσή μας πάντα για το τι θα συμβεί στο σπίτι μας και στη χώρα μας, πώς αυτοί θέλανε να το πάνε με το δικό τους τρόπο. Ορίσανε τότε το Βαβαρό με 60.000 στρατό, αν θυμάμαι καλά, τον φέρανε με το έτσι θέλω, για ένα δάνειο το οποίο είχαμε πάρει τότε και τον βάλανε στη θέση αυτή. Θα ήθελα να πάμε να δούμε και το ΦΕΚ 1, το οποίο δεν τα λέω εγώ, τα γράφουν οι ίδιοι. Λέει, «Όθον έλεο Θεού, βασίλειο της Ελλάδος», λέει Έλληνες, «προσκεκλημένος από την εμπιστοσύνη των ένδοξων και μεγαλόψυχων μεσιτών», είχαν και μεγάλη ψυχή οι μεσίτες, «δια της κρατεάς βασιλείας των οποίων αποπερατώθη ενδόξως των της καταστροφής πολέμων, τον υπέρ των διών παρεκτάθενται προσκεκλημένος προσέτη και από την ίδια την ελευθέραν εκλογή ανεβαίνω εις το θρόνο της Ελλάδος». Μιλάει για ελευθέραν εκλογή. Δεν έγινε καμία εκλογή, κύριε Βανταζή, διότι γνωρίζουμε ότι εθνοσυνελεύση είχαμε κάνει τότε και βάσει του πρωτόκολλου τον φέρανε με το έτσι θέλω και το γράφει και πιο κάτω. «Για το θρόνο της Ελλάδος, για να εκπληρώσω τις υποχρεώσεις ανέλαβα δεχτήν το προσφέρεν μην βασιλικών στέμα, τόσον προς εσάς όσο και προς τα μεσητευούσας μεγάλας δυνάμεις». Δηλαδή φαίνεται και εδώ από το ΦΕΚ 1 ότι όλο αυτό έγινε και για τις μεγάλες δυνάμεις, για τους υποτιθέμενους φίλους μας τότε. Yeah. Επίσης, εκείνη την εποχή δίνανε και κάποιο όρκο και πώς με το ΦΕΚ 2, στην ουσία από κυρίαρχοι Έλληνες, μας κάνανε υπήκοους. Yeah. Εάν πάμε και στο ΦΕΚ 2 αναγράφεται αυτό, και λέει, «Αποφασίζομαι και διατάζομαι τα ακόλουθα», με το έτσι θέλω δηλαδή. «Όλοι οι μήτεροι υπήκοοι», και εδώ από αυτόχθονες ηθαγενείς γίναμε υπήκοοι, τους δώσαμε δηλαδή όλα τα δικαιώματα και τη διαχείριση και να κάνουν ό,τι θέλουν. Να κάνω μια παρένθεση. Δεν δώσαμε κάτι. Δεν το δώσαμε κάτι, αλλά με το έτσι θέλω. Βγάλανε ένα ΦΕΚ και άρχισε να ισχύει. Και σου λέει από εδώ και πέρα, υπήκοοι. Τέλος. Υπήκοοι. Με το έτσι θέλω μας ορίσανε και ένα μονάρχη, ένα 17χρονο Βαβαρό, και με το έτσι θέλω, όπως το είπατε και εσείς κύριε Βανταζή, μας κάνανε υπήκοους. Υποτελείς δηλαδή, υπάκους στο βασιλιά. Και για να γίνεις υπήκοος και υπάκος προς το βασιλιά πρέπει να δώσεις και κάποιο όρκο. Λοιπόν, αναγράφεται και όρκο στο ΦΕΚ 2 αυτό. «Η νόμη μου ηλικίας άρενες θέλουσις δώσει εις τον βασιλιά όρκον». Ο όρκος είναι, λέει, ο ακόλουθος.
ο ημών στην υπερούσιος τριάδα και τον Άγιο Ευαγγέλιον, ότι θέλω φυλάξει πίστη εις τον βασιλέα, δηλαδή να τον πιστεύουμε κιόλας, δηλαδή ό,τι μας λέει να τον πιστεύουμε κιόλας, να μην γνωρίζουμε καν. Ημών όθωνα και υπακοή εις του νόμους του βασιλέα της Ελλάδας. Δηλαδή τα γράφουν όλα μέσα. Πραγματικά. Πώς μας πήρανε τη διακυβέρνηση με το έτσι θέλω με τα χαρτιά τους. Μετέπειτα κλείσανε και την τράπεζα το 1834. Αυτά τα ΦΕΚ είναι το ΦΕΚ 1 και 2 του 1833 και με πολύ απλά λόγια, με δυο χαρτιά τα οποία τα υπογράψανε και τα φτιάξανε, μας πήραν την εθνική κυριαρχία. Και από τότε όλες οι μεγάλες δυνάμεις είχαν και τα δικά τους άτομα μέσα. Όπως είδαμε τα φιλοαγγλικά, τα φιλορωσικά και τα φιλογαλλικά κόμματα. Στην ουσία από τότε ξεκίνησαν όλα. Και ισχύουν και μέχρι σήμερα. Κάποιο φιλοελληνικό. Το διαβάσαμε και λίγο πιο πάνω, ότι άλλα κράτη συμφωνούσαν, δεν συμφωνούσαν. Μα δεν μπορώ να καταλάβω όταν ένα έθνος μαζεύεται μαζί και κάνει εθνοσυνέλευση, τι σχέση έχει αν συμφωνούν τα άλλα τα κράτη ή όχι. Πραγματικά η απόφαση είναι του έθνους. Δεν μπορεί να έχει κάποιος άποψη πάνω σε αυτό. Έτσι ακριβώς, κύριε Πανταζή. Δηλαδή απ' τη μια είναι για κλάματα, αλλά απ' την άλλη είναι να νευριάζεις κιόλας. Διότι όλα αυτά ισχύουν μέχρι και σήμερα. Μπορεί να έχουν γίνει κάποιες αναθεωρήσεις του συντάγματος, αλλά δεν έχουν ακυρωθεί αυτά. Και ούτε εάν βγει κάποιος στην κάμερα σε κάποιο καναλάκι και πει ότι αυτά είναι παλιά, δεν ισχύουν. Αυτό το ότι είναι παλιό δεν σημαίνει ότι δεν ισχύει κιόλας. Μιλάμε για τα πρώτα φύλλα της κυβέρνησης, για την πρώτη εφημερίδα της κυβέρνησης. Άρα είναι σε ισχύ μέχρι και σήμερα, διότι δεν έχει βγει κάποιος νόμος. Και το βλέπουμε με το μονάρχη, όπως ο οποίος έχει μετέπειτα εξελιχθεί σε πρόεδρο. Τώρα έχουμε και τον πρόεδρο και τα κόμματα μέσα, τα οποία κόμματα ορίζουν τον πρόεδρο και μετά ο πρόεδρος διορίζει. Σωστά. Άρα η μοναρχία καλά κρατεί, διότι πάρα πολλοί νομίζουν, δεν ξέρουν, πιστεύουν ότι έχουμε δημοκρατία στη χώρα μας. Δεν έχουμε δημοκρατία από την ίδρυση του βασιλείου και έπειτα. Διότι η δημοκρατία, που είναι και το κρατήν του Δήμου, είναι η δημόσια διαχείριση. Και ξεκινάμε από τα κάτωθεν προς τα πάνω. Έχει και ανέλυξη και εξέλιξη. Τώρα βλέπουμε οι από πάνω να καθορίζουν για την τύχη των από κάτω. Ναι. Άρα πού είναι η δημοκρατία? Και το βλέπουμε βέβαια με το να ανεβοκατεβαίνουν κυβερνήσεις. Το μόνο που κάνουν είναι να συνεχίζουν ένα πάρα πολύ καλό οργανωμένο σχέδιο, διότι με το αντίθετο το ότι αν κάποιος είναι δεξιός ή αριστερός ή μεσαίος, μεσοδεξιός, μεσοαριστερός, όλοι ακολουθούν το ίδιο σχέδιο. Και αυτό το σχέδιο είναι η καταστροφή του έθνους των Ελλήνων και απορώ πώς το ανεχόμαστε. Αυτό δεν ξέρω αν ο κόσμος γνωρίζει ότι έχει τις επιλογές. Δεν ξέρω αν ο κόσμος γνωρίζει ποια είναι η δύναμη του έθνους όταν ενωθεί. Είναι πολλά αυτά που πρέπει να πάρει, πολλά τα πράγματα που στα οποία πρέπει να πάρει αποφάσεις ο Έλληνας αυτή τη στιγμή. Πρέπει να δει τι πρέπει να κάνει. Τώρα για μένα, αν έχει μοναρχία ή αν έχει δημοκρατία, για μένα δεν κάνει διαφορά. Από τη στιγμή που βλέπεις ότι έχει μια κυβέρνηση και δεν πάει καλά η Ελλάδα, τελείωσε. Πρέπει να κάνεις κάτι. Είτε μοναρχία λέγεται αυτό, είτε τώρα το έχουν βαφτίσει και δημοκρατία. Για μένα δημοκρατία σημαίνει κάτι άλλο, δεν είναι αυτό το πράγμα. Δημοκρατία είναι εκτελώ τις αποφάσεις που αποφασίζουμε όλοι μαζί δημοκρατικά. Αυτή είναι η εκτελεστική εξουσία, δεν είναι κάτι. Έτσι. Αυτό δεν σημαίνει κάτι άλλο δημοκρατία. Είναι πολλά τα ερωτήματα που προκύπτουν, τουλάχιστον σε μένα, αλλά και φαντάζομαι και στους ακροατές μας και στους τηλεθεατές μας. Τώρα πάνω σε αυτό δεν ξέρω ποιες είναι ακριβώς οι λύσεις που έχει αυτή τη στιγμή ο Έλληνας, τι ακριβώς πρέπει να κάνει.
Θέλω την άποψή σας πάνω σε αυτό. Αυτό που το πρώτο έλλειμμα που πρέπει να κάνει είναι να σταματήσει να πιστεύει. Πρέπει να αρχίζει να γνωρίζει. Πρέπει να αρχίζει να ψάχνει, να διαβάζει. Και δεν εννοώ να γίνει κάποιος επιστήμονας, εννοώ ότι έχουμε ακούσει πάρα πολλές γελοιότητες από τα μέσα μεγάλα μαζικής ενημέρωσης, τα οποία έχουμε δει ότι είναι και πάρα πολλές φορές ελεγχόμενα. Όπως είχε πει και ένας μεγάλος δημοσιογράφος, τα θέματα τους τα σερβίρουν τα υπουργεία, κανονικά και με τον νόμο. Πρέπει να νευριάσει και πρέπει να σταματήσει όλη αυτή τη γενοκτονία που γίνεται. Μόνο με την ένωσή μας. Όπως κάναμε τότε τις εθνοσυνελεύσεις μας, ενωμένοι, αγαπημένοι όλοι μαζί, χωρίς τα κόμματα τα οποία μας φέρανε με το έτσι θέλω και μας διχάσανε, και το μόνο που κάνουμε είναι να τσακωνόμαστε με τους δεξιούς και με τους αριστερούς. Πρέπει να σταματήσει αυτή η κατρακύλα της χώρας μας, το οφείλουμε στα παιδιά μας. Δεν είμαστε καλά και μέσα στα ίδια μας τα σπίτια βιώνουμε πάρα πολλά προβλήματα, οικονομικά και ψυχολογικά, διότι είναι και δύο αλληλένδετοι κρίκοι αυτοί. Διότι αν δεν είσαι καλά οικονομικά, ούτε και στο σπίτι είσαι καλά. Συνεχώς δημιουργούνται προβλήματα, φασαρίες, συνεχώς αρρωσταίνουμε και πρέπει κάποια στιγμή με την ένωσή μας στο μοναδικό πολιτικό φορέα του έθνους των Ελλήνων να ενωθούμε όλοι οι Έλληνες και να πάρουμε τη χώρα στα χέρια μας. Να διώξουμε όλους αυτούς τους μονάρχες που μας επιβάλλανε με το έτσι θέλω τα δικά τους δικαιώματα χωρίς να ρωτήσουν κανένα και πράττουν όλοι για εμάς και αντιπροσωπεύουν και εμάς. Βάσει του άρθρου του 60 του Συντάγματος που λέει περί αντιπροσώπευσης, όλοι αυτοί είναι αντιπρόσωποι μας. Εξηγήστε μας λίγο τη διαφορά εδώ. Θέλω να την καταλάβουμε αυτή τη διαφορά, είναι σημαντική. Ο αντιπρόσωπος είναι αυτός που πράττει αντί του προσώπου. Δηλαδή δεν είναι σαν τον εκπρόσωπο ο οποίος έχουν διάφορες εταιρείες, ο οποίος εκπρόσωπος θα μεταφέρει κάποια προβλήματα ή κάποιες λύσεις σε κάποια συμβούλια. Ο αντιπρόσωπος είναι αυτός που έχει πάρει νομικά το δικαίωμα, όπως το ορίζει και το άρθρο 211 του αστικού κώδικα, ότι μπορεί να δρά υπέρ και κατά του προσώπου, δηλαδή υπέρ και κατά εμάς. Ναι. Τους δώσαμε τη δύναμη αυτή να είναι στις θέσεις αυτές που είναι και αν μας γουστάρουν ή δεν μας θέλουν, να κάνουν κάτι για εμάς. Πρέπει να σταματήσει αυτό το πράγμα. Πραγματικά ναι. Το έθνος χρειάζεται εκπροσώπηση. Και όχι αντιπροσώπευση. Μα και μόνο τώρα έτσι όπως το εξηγήσατε, αντιπροσώπευση ίσον δεν υπάρχει δημοκρατία. Έτσι. Σωστά. Πολύ σωστά. Αντιλαμβάνομαι. Πολύ σωστά. Οπότε πια απελευθέρωση μιλάμε, όλα αυτά είναι ένα όνειρο που ζούμε μέσα και πραγματικά πρέπει κάποια στιγμή να ξυπνήσουμε και να δούμε τι θα κάνουμε, γιατί όντως έχει φτάσει στα προχώρητα η κατάσταση. Όντως έχει φτάσει. Μα το βλέπουμε, το αντιλαμβανόμαστε. Δηλαδή τι άλλο πρέπει να δούμε. Και τα κοινάνε και πολύ γρήγορα τα πράγματα. Δηλαδή είναι αβέβαιο το μέλλον. Πρέπει να βάλουμε ένα φρένο σε όλους αυτούς τους δυνάστες. Και μόνο με την ένωσή μας μπορούμε να το κάνουμε, όπως και τότε που ορίζαμε εμείς για τις ζωές μας. Και όχι να έχουμε μερικά αντρίκελα να τους δίνουμε και την αντιπροσώπευση και να κάνουν ό,τι θέλουν και να είναι και νομικά καλυμμένοι. Αυτά τα ξέρουν οι ίδιοι. Οι πολίτες δεν τα γνωρίζουν αυτά. Όχι, δεν γνωρίζουν ότι υπογράψανε ολόκληρο μνημόνιο και παραδώσανε την εθνική κυριαρχία. Βέβαια. Ανεφόρον. Δηλαδή αυτό τι συζητάμε τώρα, ναι. Απλά πραγματικά είναι η ώρα που θα πρέπει να κάνουμε κάτι. Δεν γίνεται να τα αφήσουμε άλλο, το βλέπουμε την κατάσταση. Δεν ξέρω τι να πω. Οι λύσεις υπάρχουν. Ο πολιτικός φορέας του έθνους, όπως λέτε και εσείς, έχει στηθεί. Το οποίο είναι το όχημα. Έτσι. Στο οποίο δεν μένει παρά να μπούμε όλοι μέσα. Δεν νομίζω ότι έχουμε άλλες επιλογές και δεν ξέρω ποιο είναι το κόλλημα για να μην δοκιμάσουμε κάτι τέτοιο. Τουλάχιστον αν αποτύχουμε θα έχουμε αποτύχει μόνοι μας. Αυτό είναι σίγουρο.
σαν Ελλήνων Συνέλευσης, σαν βουλευτές και σαν οργανισμός, δεν θέλουμε να μας πιστέψει κάποιος εκεί έξω. Το μόνο που θέλουμε είναι να δει πραγματικά, να συλλογιστεί και να δει τι έχει γίνει όλα τα τελευταία χρόνια στη χώρα μας, και το μόνο που του απομένει, δεν υπάρχει κάτι άλλο, είναι η Ένωση, και μέσω της Ένωσης και οδηγώντας αυτό το τεράστιο άρμα το οποίο λέγεται Ελλήνων Συνέλευσης, θα έρθει και η απελευθέρωση. Να είστε καλά κύριε Λιωδάκη. Ήταν τιμή μας σήμερα που ήσασταν απόψε μαζί μας στην εκπομπή. Δεν ξέρω αν θέλετε να πείτε κάτι άλλο. Φτάνουμε σιγά σιγά στο τέλος της εκπομπής. Να είστε καλά και καλή λευτεριά. Η Ένωση του Έθνους είναι υπαρκτή. Τα πάντα είναι έτοιμα να υλοποιηθούν. Μόνο φτάνει να ενωθούμε μόνο. Να είστε καλά. Να είστε καλά κύριε Λιωδάκη. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ σε όλους. Γεια σας. Καλό βράδυ.